Κυρίες και κύριοι, συνεχίζουμε τις προεκλογικές μας εκπομπές. Έχω τη χαρά και την τιμή να έχω ένα ακόμα υποψήφιο αυτή τη φορά από την εκλογική διαδικασία για τις περιφερειακές εκλογές. Είναι ο Θάνος ο Μιχελόγκονας, υποψήφιος περιφερειακός σύμβουλος με το ψηφοδέλτιο του Δημήτρη Πτωχού. Καλησπέρα κύριε Μιχελόγκονα. Μου επιτρέπετε να το πάμε στο ελληνικό? Ό,τι θέλετε εσείς, ό,τι θέλεις. Αγαπητέ Θάνο, κυρίες και κύριοι τον Θάνο να μας πει λίγα λόγια για την δική σου προσωπικότητα. Κατάγομαι από τη Μάνη, είμαι μανιάτης, περήφανος πολύ. Εγώ παρέχω συμβουλές σε μεγάλης κλίμακας, κυρίως φορείς, οργανισμούς, εταιρείες κτλ. Οι οποίες έχουν να κάνουν με την εφαρμογή πολιτικών για την τουριστική ανάπτυξη. Πώς πήρες την απόφαση να αφήσεις τον πρώτο βαθμό αυτοδιοίκηση? Η αλήθεια είναι ότι στην περιφέρεια έσπευσα εγώ. Είχα πάρει την απόφαση ότι με ενδιαφέρει περισσότερο αυτό το κομμάτι. Αυτή την απόφαση γιατί την πήρα? Την πήρα γιατί μέσα από την εμπειρία που είχα αυτή την τετραετία και σε επίπεδο Δήμου, αλλά τυχαία κατά κάποιο τρόπο και σε επαγγελματικό επίπεδο, είδα ότι μου ταιριάζει περισσότερο. Ο επικεφαλής που επέλεξες είναι ο Δημήτρης Πτωχού. Μιλήσαμε 30 λεπτά, ας πούμε, κάποια στιγμή, εν ώψη της διαδικασίας επιλογής των υποψηφίων για το συνδυασμό. Και μέσα σε 30 λεπτά είχαμε και οι δύο, νομίζω, μια τρομερή αίσθηση συναντήληψης. Ο αγροτουρισμός είναι ένας πυλώνας που μπορεί να μας δώσει. Υπάρχει και σχέδιο, υπάρχει και τεχνογνωσία. Και παράλληλα έχουμε και το θέμα των νέων τεχνολογιών. Ασχολήσει το marketing, εμπεριέχει μέσα και νέες τεχνολογίες. Οι νέες τεχνολογίες, Γιάννη, τη διοίκηση ενός φορέα την πιάνουν οριζόντια και κάθετα παντού. Ένας φορέας πρέπει να επικοινωνεί με τους διοικούμενους, με τους πολίτες δηλαδή. Είναι μέρος της διαφάνειας, είναι μέρος της αξιολόγησης, είναι μέρος της απλής πληροφόρησης, χρηστικής πληροφόρησης που πρέπει να έχουν οι άνθρωποι. Έτσι, από την καθημερινότητα με την επαφή με τον κόσμο. Συγγνώμη για τη φράση τώρα. Ναι. Υπάρχει μια αγωνία από όλους τους ανθρώπους να πάμε παρακάτω. Εσύ προσωπικά, Θάνο, πώς φαντάζεσαι την αγωνία? Τις μακροπρόθεσμες, σοβαρές πολιτικές, που είναι όλα αυτά για τα οποία έχουμε συζητήσει μέχρι τώρα, πρέπει να τις ξεκινήσουμε τώρα. Μια σκέψη που γενικά έχει προσανατολισμό εθνικό. Πρέπει να ανταποκριθούμε στις εθνικές ανάγκες, να είμαστε μέσα στο άρμα που πάει τη χώρα μπροστά, να παίξουμε το ρόλο που μας αντιστοιχεί. Πρέπει εμείς να γίνουμε ηγέτες. Γι' αυτό ο κ. Πτωχός, σαν σύνθημα, η Πελοπόννησος μπροστά, το 2028, περιφέρεια πρότυπο. Ναι, γίνεται. Ναι, γίνεται. Καλή επιτυχία, καλόν αγώνα, εύχομαι. Σας ευχαριστώ πολύ, Γιάννη.